Νιώθετε ότι δεν σας ακούνε στο σπίτι σας? Το 62% των οικογενειών στην Ελλάδα βιώνει προβλήματα στην καθημερινή επικοινωνία, σύμφωνα με το Κέντρο Οικογένειας το 2022. Η Μηθεοφανία Πινιρτζή, ψυχοθεραπεύτρια και δημιουργός του soulsupport.gr. 5 tips λοιπόν. Ενεργητική ακρόαση. Είναι η σημαντικότερη δεξιότητα επικοινωνίας. Είναι σημαντικό να ακούμε αυτό που λέει ένας άνθρωπος και που δεν λέει. Δεν βιαζόμαστε να απαντήσουμε. Είναι σημαντικό να δούμε πέρα από αυτό την επιθυμία και την ανάγκη και να έχουμε μια διάθεση να κάνουμε έναν άνθρωπο να νιώθει πιο όμορφα μαζί μας. Χωρίς αυτό να επηρεάζει αρνητικά τον εαυτό μας. Να ερχόμαστε κάπου στη μέση. Για να υπάρχει αυτή η συνύπαρξη. Καθημερινός διάλογος, χωρίς διακοπές. Δεν αποφασίζω κάποιες φορές να κάνω διάλογο και μετά το ξεχνάω και μετά το ξανακάνω μετά από 1 μήνα. Είναι μια σταθερή κατάσταση στην οποία δουλεύουμε συνεχώς στη σχέση μας με έναν ωραίο τρόπο, γιατί αγαπάμε τους ανθρώπους που είναι γύρω μας. Συναισθηματική έκφραση. Είναι σημαντικό να συνδέομαι με τον εαυτό μου, να μπορώ να αντιλαμβάνομαι τα συναισθήματά μου χωρίς να κατηγορώ, για να μπορούμε έτσι να έρθουμε σε μια ισορροπία για το πώς νιώθει ο ένας, πώς νιώθει ο άλλος και να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε μαζί επικοδομητικά. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας soulsupport.gr για να κλείσετε μια συνεδρία, είτε για να κατεβάσετε το Soul Support App, τη συνδρομητική μας εφαρμογή AI που είναι στη διάθεσή σας 24 ώρες το 24ωρο για να καλύψει όλες τις απορίες σχετικά με την ψυχοθεραπεία και οτιδήποτε θέλετε να ρωτήσετε. Καλή συνέχεια σε όλους!